Hello, δώσουμε ένα λεπτάκι. Okay. Λοιπόν, εδώ και μια εβδομάδα κάνω κάτι δικά μου στην κιθάρα, tempo, να έχει ένα αριθμό πολύ ωραίο, π.χ. κάπως έτσι, ακούστε. Ναι, πιστεύω να σας αρέσει. Με mute, okay, με mute εδώ πέρα. Αυτό. Και έχω βάλει το καποτάσο στο έκτο τάστο για να ακούγεται πιο μπάσα. Okay.